Αγαπητοί τηλεθεατές και αγαπητές τηλεθεάτριες, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι του Σάββα Καλεντερίδη. Απόψε, στην εκπομπή Monitor, φιλοξενούμε τον πρέσβη επιτιμή Γιώργο Αϊφαντή, ο οποίος θα μας μιλήσει για τις τελευταίες εξελίξεις όσον αφορά την Ιρανο-Ισραηλινή σύγκρουση, αλλά και τις ιστορικές προεκτάσεις της. Κύριε Αϊφαντή, καλώς ήρθατε για μια ακόμα φορά στο κανάλι του κύριου Σάββα Καλεντερίδη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, καλώς σας βρίσκω. Ελπίζω να πούμε ενδιαφέροντα πράγματα για τους τηλεθεατές. Την προηγούμενη φορά μιλήσατε για την Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Σήμερα όμως θα θέλαμε να μιλήσουμε για τα θέματα που αφορούν την επικαιρότητα, τα οποία άπτονται και των δικών σας αρμοδιοτήτων, μιας και έχετε υπηρετήσει στην Τεχεράνη ως πρέσβης της Ελλάδας. Ναι, από το Γενάρη του 2015 μέχρι τον Ιούνιο του 2017, 2,5 χρόνια. Θα θέλαμε να μας κάνετε μια μικρή ιστορική αναδρομή στις Ισραηλο-Ιρανικές σχέσεις. Γιατί από ό,τι γνωρίζουμε, αυτές οι συγκρουσιακές, ας πούμε, σχέσεις που έχουν τα δύο κράτη δεν υπήρχαν πριν την Ισλαμική Επανάσταση το 1979. Ισχύει αυτό? Βεβαίως. Κάθε άλλο. Οι σχέσεις τους, ιδίως από το 1952, που η CIA με τον Κέρμιτ Ρούσβελτ και η MI6 με το δικό μας Chris Woodhouse ανέτρεψαν το καθεστώς Μοσαντέκ, 1952 έγινε αυτό. Από εκεί και μετά οι σχέσεις Ιράν και Ισραήλ ήταν σχέσεις εξαιρετικές, δηλαδή ο Σάχης με το καθεστώς το σιωνιστικό καθεστώς του Ισραήλ, δηλαδή που όταν λέω σιωνιστικό εννοώ τα σιωνιστικά κόμματα, έτσι, Μπεν Γκουριόν, όλοι αυτοί ανέπτυξαν αγαστές σχέσεις. Για ποιο λόγο? Ο πρώτος λόγος ήταν το πετρέλαιο. Το Ισραήλ δεν είχε πετρέλαιο και εξαρτάται από τον πετρελαϊκό του εφοδιασμό από το Ιράν. Επιπλέον, οι Ιρανοί δεν είναι Άραβες και τότε ο κύριος αντίπαλος του Ισραήλ ήταν ο παναραβισμός, όπως τον εξέφραζε μάλιστα πολύ δυναμικά ο Γκαμάλ Αμπντέλ Νάσερ. Συνεπώς, οι Ιρανοί ως μη Άραβες είχαν μείνει έξω από αυτή την ιστορία. Είχαν ένα καθεστώς φύλαπλος κείμενο στη Δύση, ήταν το άλλο στήριγμα της Δύσης στην Μέση Ανατολή. Και τα δύο στηρίγματα, Ισραήλ, πολύ πιο αδύναμο από ό,τι είναι τώρα, με ένα πολύ πιο ασθενές, σχεδόν ανύπαρκτο λόμπι στις Ηνωμένες Πολιτείες, διακριτό με μικροσκόπιο, όχι διαγυμνού οφθαλμού, στηριζόντουσαν πάνω στο Ιράν. Και αυτή η σχέση είχε και διάφορες άσχημες πλευρές. Δηλαδή, η μυστική υπηρεσία του Σάχη εκπαιδευόταν από τη Μοσάντ. Εβραίοι, Ισραηλινοί αξιωματικοί, εκπαιδευμένοι από τους Βρετανούς, εκπαίδευαν τη μυστική υπηρεσία του Σάχη στα βασανιστήρια. Και αυτή η σχέση δυνάμωσε στη δεκαετία του 60, στη δεκαετία του 70, ήταν πάρα πολύ ισχυρή. Συσσόρευσε φοβερό μίσος μεταξύ των αντικαθεστωτικών Ιρανών, πάσης λογής, αριστερούς, Ισλαμιστές, τότε οι περισσότεροι ήταν αριστεροί. Γιατί οι Ισραηλινοί πράκτορες ήταν παρόντες και κάποιοι που γλίτωσαν τους είχαν δει. Συνεπώς είχαν και αυτή τη σχέση. Από την άλλη πλευρά, οφείλουμε να πούμε ότι το καλό του καθεστώς του Σάχη ήταν ότι ήταν ένα καθεστώς που τις μειονότητες, δηλαδή τις θρησκευτικές μειονότητες, τους Ιρανούς Εβραίους, δεν είχαν καμιά διακριτική μεταχείριση. Ούτε πριν το Σάχη, ούτε πριν το 52 δηλαδή, όταν έφτασε το 49 με τον πόλεμο που έκαναν οι Άραβες, στον πρώτο πόλεμο κατά του Ισραήλ, είχε φτάσει στο αποκορύφωμα. Στην Τεχεράνη οι Εβραίοι ήσαν Ιρανοί όπως όλοι οι άλλοι, έτσι. Ιρανοί όπως οι Ζωροάστρες, ήταν όπως οι Χριστιανοί, οι Αρμεναίοι του Ιράν, δεν είχαν διακριτική μεταχείριση. Βέβαια, από ένα σημείο και μετά, κάποιοι άρχισαν σιγά σιγά να μεταναστεύουν προς το Ισραήλ,
διατηρώντας και ένα πόδι στην Τεχεράνη. Μετά όμως την έλευση του Χομεϊνί το 1900, Δεκέμβριο του 1979, ας πούμε, αρχές του 80, μετά φύγανε τρέχοντας. Και πάρα πολλοί Ισραηλινοί αξιωματικοί είναι ιρανικής καταγωγής και μάλιστα σε κορυφαίες θέσεις. Αρχηγός του επιτελείου ήταν Εβραίος από την Τεχεράνη. Μέχρι το 2006 που ήμουν κάτω, ο προηγούμενος αρχηγός από αυτόν που ήταν υπηρετούσε τότε ως υπουργός, δεν θυμάμαι αυτή το όνομά του, λόγω προκεχωρημένου Αλτσχάιμερ, ήταν Ιρανός. Άρα, μία σχέση φιλίας, συνεργασίας, το Ισραήλ ταυτίστηκε με το Σάχι, ο Χομεϊνί στράφηκε βία κατά του Ισραήλ, προσπάθησε να στηριχτεί πάνω στο λαϊκό αίσθημα αδικίας, συμπαράσταση στους Παλαιστίνιους για την αδικία, την ύψιστη αδικία που είχαν υποστεί από το Ισραηλινό καθεστώς, και έτσι σιγά σιγά αυτές οι χώρες πήρανε μια συγκρουσιακή πορεία. Οι Ιρανοί πάντοτε εξαρτούσαν την ευημερία τους από την έκταση της αυτοκρατορίας τους. Το Ιράν, όταν δεν εξουσίαζε, όταν δεν κυριαρχούσε πάνω στη Μεσοποταμία, είχε πρόβλημα. Είχε πρόβλημα ασιτοδίας πρώτα απ' όλα. Τα σημερινά του σύνορα, αυτά που βλέπουμε στο χάρτη, ακόμη και επί Σάχη, θεωρούνται προσωρινά και αποτέλεσμα της επιβολής της θέλησης των αποικιοκρατικών δυνάμεων, Βρετανών από τον Νότο και Ρώσων. Το Ιράν στη δεκαετία του 20, στη δεκαετία του 40 πάλι ήταν μοιρασμένο. Βορράς Ρώσοι, Σοβιετικοί, μετά Νότος Βρετανοί και μετά Εγγλέζοι. Συνεπώς, η τάση του Ιράν, ακόμη και επί Σάχη, ο Σάχης είχε πολύ ισχυρές προστριβές με το Ιράκ, ήταν να επεκταθούν. Όπως μου έλεγαν όταν υπηρετούσα πρέσβης κάποιοι Ιρανοί πρώην διπλωμάτες, στελέχη της αντιπολίτευσης που βρίσκεται κοντά στο Σάχη και στο μοναρχικό ιδεώδες, αυτοί οι άνθρωποι μου λέγανε, εμάς τους Ιρανούς, εσείς οι Έλληνες, πού μας βρήκατε στην ιστορία σας? Πού μας πρωτογνωρίσατε? Δεν μας πρωτογνωρίσατε στις ακτές της Μεσογείου? Άρα θέλω να πω ότι τους είναι οικείος ο χώρος και ιδίως μετά η προστασία του σιητικού στοιχείου που υπάρχει στο Λίβανο. Ο σιητισμός έφτασε στο Ιράν μέσω Λιβάνου. Λοιπόν, ήταν οι Φατμίδες που ήρθαν από τη Λιβύη και εξουσίασαν την Αίγυπτο. Όταν έπεσαν οι Φατμίδες, κάποιοι γύρισαν πίσω στη Λιβύη, ήταν Σιήτες. Και ήταν αντίθετοι στον Χαλίφη της Βαγδάτης. Ήταν η αιρετική εκδοχή του Ισλάμ. Και κάποιοι πήγαν στο Λίβανο. Και από το Λίβανο το 1500 κάτι ο Ιρανός Σάχης έστειλε και τους έφερε, γιατί μέχρι τότε οι Ιρανοί ήταν μπεκτασίδες, αλλά ο μπεκτασισμός απαγόρευε τον παρούδι και οι Οθωμανοί είχαν κανόνια και δεν μπορούσαν με τα τόξα και τα βέλη να τα βάλουν και γίνανε ο μονάρχης, η αυλή και μετά ο λαός υποχρεωτικά γίνανε Σιήτες εν μία νυχτή. Και ο Σιητισμός αυτή τη στιγμή είναι ένα από τα τσιμέντα. Τσιμεντώνει την Ιρανική εθνική ταυτότητα μαζί με την αντίληψη για την αυτοκρατορία. Μπορείτε να μας δείξετε αυτό το μοσαϊκό των μειονοτήτων που υπάρχουν στο Ιράν? Οι εθνοτικά Ιρανοί είναι ανάμεσα στο 46% και το 51%. Η μεγαλύτερη ορατή εθνοτική ομάδα, που είναι όμως Σιήτες και αυτοί, είναι οι Αζέροι. Ο ίδιος ο ανώτατος ηγέτης από τη μεριά της μητέρας του είναι Αζέρος. Οι Αζέροι είναι έχουν απόλυτη ισοπολιτεία, πρόσβαση στα ανώτατα αξιώματα, είναι αυτό που λένε οι Αμερικάνοι fully interchangeable. Και μάλιστα είναι πόλος έλξης οι Αζέροι του Ιράν για τους Αζέρους του Αζερμπαϊτζάν. Μέχρι πρώτη ήταν πόλος έλξης και οι Αμερικανοί το χρησιμοποιούσαν. Περνάγαν μηνύματα, κάνανε επί Σοβιετικής Ενώσεως διαβρωτική δουλειά στο Αζερμπαϊτζάν
χρησιμοποιώντας τους Ιρανούς Αζέρους. Μετά υπάρχουν διάφορες μικρότερες, υπάρχουν Άραβες στο Χουζεστάν, νότιο-δυτικά, κοντά στα σύνορα με το Ιράκ, στη μεγάλη τους πλειοψηφία Σιήτες και αυτοί, κατά 90, σχεδόν στο σύνολό τους Σιήτες. Υπάρχουν Μπαλούς, αυτοί είναι στα σύνορα με το Πακιστάν, εκεί είναι Σουνίτες, αυτοί είναι Σουνίτες. Υπάρχουν Αφγανοί, οι οποίοι μπαινοβγαίνουν από το δυτικό Αφγανιστάν. Η Χεράτ ήταν πόλη περσική με μεγάλη ιστορία στο Ιράν. Κατακαιρώθηκε τελικά στη Βρετανική Αυτοκρατορία και στο Αφγανιστάν. Αλλά υπάρχουν Τουρκμένοι, υπάρχουν Τατζίκοι. Το Ιράν είναι ένα μοσαϊκό από μικρότερες εθνότητες. Τι τους ενοποιεί? Ποιος είναι ο αρμός που συγκολεί όλα αυτά τα κομμάτια του μοσαϊκού? Είναι ο σιητισμός, είναι η γλώσσα. Όσοι μιλούν φαρσί, πάρα πολλοί μιλούν τανταρί. Τανταρί είναι μια πιο παλιά εκδοχή, όπως τα ποντιακά, όπως τα κυπριακά, σε σχέση με τα φαρσί. Είναι ο πολιτισμός και κυρίως είναι η αίσθηση του κράτους. Το Ιράν υπήρξε έθνος επειδή υπήρξε κράτος. Από τότε που το 4.000 π.Χ., 4.500 π.Χ. φτιάχνουν την πρώτη αυτοκρατορία στην περιοχή του σημερινού Κερμάν, είναι η αυτοκρατορία του Ολάμ. Μέχρι σήμερα υπάρχει το ιρανικό έθνος, γιατί υπάρχει κράτος. Και αυτό το έχουν καταλάβει πολύ καλά όλοι οι αντίπαλοι. Αυτό που προσπαθούν να καταλάβουν, να διαλύσουν, είναι το ιρανικό κράτος. Ξέρουν ότι άμα καταβληθεί το κράτος, θα διαλυθεί και το έθνος. Συνεπώς, είναι ένα μοσαϊκό ανθρώπων. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα κοινωνία. Εγώ πραγματικά προσπάθησα να κολυμπήσω μέσα σε αυτή την κοινωνία, να γνωρίσω ανθρώπους από κάθε προέλευση. Είναι εξαιρετικά ευγενείς, εξαιρετικά φύλλα προσκύμενοι προς τους Έλληνες. Αν χαθείς, όχι στην Τεχεράνη, στο διαβόλου την άκρη, ας πούμε, μέσα σε έρημο χαθείς και πεις ότι είσαι Ιουνάν, σε πηγαίνουν να βρεις το δρόμο σου. Εμένα μου είχε κάνει τεράστια εντύπωση η καλή αντιμετώπιση που σου εξασφάλιζε μόνο το να πεις είμαι Έλληνας, είμαι Ιουνάν, Ιουνανιάμ, είμαι Έλληνας. Αυτό σου έλυνε πολλά προβλήματα και το είχα μάθει γιατί πολλές φορές φυσιογνωμικά είχα και ένα αυτοκίνητο αμερικάνικο, με παίρνανε για Αμερικάνο, τα πράγματα πήγαιναν να γυρίσουν περίεργα. Βέβαια ο οδηγός μου ήταν ένα θηρίο, έκανε επαγγελματίας πυγμάχος, αλλά το Ιουνανιάμ, ότι είμαι Έλληνας, μου λύνε πάντοτε τα προβλήματα. Και επιπλέον το γεγονός ότι είχα φροντίσει να βάλω στο αυτοκίνητο μια μικρή ελληνική σημεούλα στην κεραία του, μόνο θετικά σχόλια, κανένας δεν μου είπε τίποτα. Γενικά είναι πολύ ευγενείς άνθρωποι. Και η γυναίκα μου όταν κατέβαινε κάτω είχε πολύ καλή αντιμετώπιση όταν βλέπαν ότι είναι Έλληνας. Είναι ένας λαός που μας αγαπάει, ένας λαός που αισθάνεται ότι έχει κοινές ιστορικές ρίζες μαζί μας. Άμα πάτε στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Τεχεράνης, στο προ-Ισλαμικό τμήμα, θα δείτε αρχαία ελληνικά αγάλματα, γυμνά, χωρίς φύλλος οικής που έχει βάλει το Βατικανό. Είναι κομμάτι της κληρονομιάς τους και η σχέση τους μαζί μας είναι κομμάτι της εθνικής τους κληρονομιάς. Όταν θέλανε να με πειράξουν, μου λέγανε γιατί έκαψε ο Μέγας Αλέξανδρος στην Περσέπολη. Τους απαντούσα γιατί εσείς κάψατε την Ακρόπολη και το γέλιο που έπεφτε ήταν μεγάλο. Δεν καταλαβαίνω γιατί με αυτούς τους ανθρώπους εμείς δεν πρέπει να έχουμε καμία σχέση, γιατί αυτό είναι η σημερινή μας σχέση Ελλάδας-Ιράν. Καμία σχέση. Κάτι χαλιά εισάγουμε και κάτι φιστίκια νομίζω. Και αυτό είναι όλο. Είναι τραγικό. Γιατί είναι μια χώρα που είναι στην πλάτη της Τουρκίας, είναι μια χώρα που έχει ουσιαστικό πρόβλημα δογματικό. Οι Τούρκοι είναι Σουνίτες, ο Ερντογάν είναι αδελφός μουσουλμάνος, τους θεωρεί αιρετικούς, οι άλλοι πλένουν τα χέρια τους μετά τις χειραψίες με τον Ερντογάν και εμείς έχουμε επιλέξει εσχάτως να μην διατηρούμε καμία σχέση με αυτούς τους ανθρώπους για να είμαστε καλό παιδί στις Βρυξέλλες, στο ΝΑΤΟ, να μας χτυπάνε την πλάτη και να μας λένε good boy, good boy. Λοιπόν, μου δίνετε την καλύτερη πάσα για να σας ρωτήσω πόσο πολύ
ενδιαφέρει την Ελλάδα αυτή η σύγκρουση αυτή τη στιγμή μεταξύ Ιράν και Ισραήλ? Η σύγκρουση αυτή είναι μια σύγκρουση εξ αποστάσεως, μια σύγκρουση ανταλλαγής χτυπημάτων, αλλά δεν έχει τα μέσα να εισβάλλει η μία χώρα στην άλλη. Αλλά εάν τα πράγματα παροξενθούν, οι Ιρανοί θα χτυπήσουν με τη Χεσμολά από το βόρειο Λίβανο. Οι ικανότητες της Χεσμολά σε ρουκέτες υπερβαίνουν κατά πολύ τις δυνατότητες όλων των θόλων που έχουν φτιάξει οι Ισραηλινοί. Την τελευταία φορά που ήμουν το 2006 κάτω, στη Βηρητό, οι ρουκέτες της Χεσμολά, οι οποίοι είναι Σιήτες, εκπαιδευμένοι από τους Ιρανούς, και οι οποίοι είχαν σταματήσει τους Ισραηλινούς στα 2,5 χιλιόμετρα από τα σύνορα και γινόντουσαν μάχες σώμα προς σώμα ανάμεσα στις μονάδες της Χεσμολά και στους αλεξιπτιστές τους Ισραηλινούς, για να καταλάβουν κάποιες κομμοπόλεις, ας πούμε, μεγέθους λιβαδιάς, μεγέθους θύβας. Είχαν νεκρώσει τα βλήματα που πέφτανε στο Κουτουρού, είχαν νεκρώσει όλο το βόρειο Ισραήλ. Και τότε η Χεσμολά είχε το 1/4 των πυράβλων που έχει τώρα. Συνεπώς, εάν θέλουν να χτυπήσουν οι Ιρανοί, θα χτυπήσουν από εκεί, και αν θέλουν να χτυπήσουν συλλογικά τη Δύση, θα κλείσουν με τα επάκτια πυροβολία και με τις επάκτιες συστοιχίες πυράβλων που έχουν τα στενά του Ορμούς. Θα τα ναρκοθετήσουν. Η Δύση θα πάθει αμέσως νεφρική ανεπάρκεια. Το 1/4 του πετρελαίου της Δύσης έρχεται μέσα από τον Περσικό κόλπο. Αν κλείσουν τα στενά του Ορμούς, bye bye. Τελειώνουμε εκεί. Δεν λέω ότι θα πάθουν οι Έλληνες εφοπλιστές κτλ. Θα τρέξουν να φέρουν ρωσικό πετρέλαιο, βέβαια, αλλά και αυτοί είναι αντίπαλοι μας. Άρα θέλω να πω, λοιπόν, ότι η αντιπαράθεση διαμορφώνει τις συνθήκες μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, διαμορφώνει την καθημερινή μας ευημερία, και η Ελλάδα θα έπρεπε να ενδιαφέρεται και σε κρατικό επίπεδο, πιστεύω σε επίπεδο κοινής γνώμης οι άνθρωποι ενδιαφέρονται, να έχει μια ισορροπημένη σχέση. Να έχουμε καλές σχέσεις με το Ισραήλ, ακούγεται περίεργο που το λέω, αλλά αυτό απαιτεί το εθνικό μας συμφέρον. Να έχουμε καλές σχέσεις με το Ισραήλ και να έχουμε και καλές σχέσεις με το Ιράν. Να είμαστε ένας διάβλος μέσα από τον οποίο θα μπορούν οι δύο χώρες να μιλάνε, να επικοινωνούν, ώστε να υπάρχει μια ειρήνη, μια σταθερότητα που οικονομικά στην περιοχή, που οικονομικά μας βολεύει. Αυτό δεν μπορεί να γίνει όσο δεν αναλαμβάνεται μια διεθνής πρωτοβουλία για να επιλυθεί το Παλαιστινιακό. Να υπάρξει ένα Παλαιστινιακό κράτος. Και αυτό πρέπει να εξηγούμε στους Ισραηλινούς φίλους μας, ότι δεν μπορούν με την δύναμη του ξύφους να λύσουν ένα πολιτικό πρόβλημα που είναι ότι έχουν μέσα στη χώρα τους 5 εκατομμύρια Παλαιστίνιους. Δεν συζητώ για αυτούς της Γάζα, λέω στη Δυτική Όχθη και τους Ισραηλινούς Άραβες που είναι Παλαιστίνοι. Αυτούς τι θα τους κάνουν? Θα τους εξαερώσουν? Θα τους σπρώξουν στην Ιορδανία? Δεν γίνεται. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν δικαίωμα σε ένα κράτος. Εμείς λοιπόν πρέπει πολύ ευγενικά και με πλήρες ενδιαφέρον να υπάρχει κράτος του Ισραήλ, ασφαλές μέσα σε ασφαλή σύνορα, αλλά να υπάρχει και Παλαιστινιακό κράτος ασφαλές μέσα σε ασφαλή σύνορα. Από το να κάνουμε οικογενειακή πολιτική πολύ προσοδοφόρα και να δίνουμε λευκές επιταγές στον Α ή στον Β, και ιδίως τώρα στους Ισραηλινούς, πυροβολούμε τα πόδια μας. Δηλαδή, θα φτάσουν να μας αντιμετωπίζουν οι λαοί στη Μέση Ανατολή όπως αντιμετωπίζουν τους Ολλανδούς, τους Βέλγους κτλ. Και πιστέψτε με, το έχω δει και στη Βηρητό, όταν ήμουν κάτω στον πόλεμο τον τελευταίο που είχε κάνει το Ισραήλ με το Λίβανο, και στο Ιράν δεν τους αντιμετωπίζουν και πολύ. Τους θεωρούν δηλαδή αξεσουάρ, κορολέρεις, συνεργούς των απικιοκρατών. Εμείς έχουμε μια άλλη πολιτιστική σχέση με αυτήν την περιοχή. Έχουμε και διαφορετικά οικονομικά συμφέροντα. Γιατί για να πάρουν κάποια αξιώματα μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ, πρέπει να ανατρέψουμε καλές σχέσεις δεκαετιών, για να μην πω κοντά ένα αιώνα. Γιατί πρέπει να τις ανατρέψουμε? Γιατί πρέπει να γίνουμε αντιπαθείς ως χώρα,
Και γιατί αν δώσουμε τον εναέριο χώρο μας να περάσουν Ισραηλινά αεροπλάνα και να χρησιμοποιήσουν το βόρειο διάδρομο, Ελλάδα, Βουλγαρία, Μαύρη Θάλασσα, Γεωργία, Αζερμπαϊτζάν, να βρεθούμε και στο στόχαστρο των αντιμέτρων που θα πάρουν οι άλλοι. Εγώ αυτά δεν τα καταλαβαίνω. Και γι' αυτό το λόγο φωνάζω, όχι μόνο εγώ, και όλοι οι συνάδελφοι που έχουν κάποια άποψη μέσα στο Υπουργείο, άσχετα δεν τη λένε δημόσια, για ποιο λόγο? Για να πάρει ο κ. Μητσοτάκης στη θέση του Στόλτεμπεργκ, για να πάρει ο κ. Μητσοτάκης στη θέση του Προέδρου του Συμβουλίου, αυτού του αχαρακτήριστου Βέλγου. Γι' αυτό πρέπει η χώρα να αλλάξει, να γίνει εχθρική με λαούς που δεν μας έχουν πειράξει, επαναλαμβάνω, που δεν διεκδικούν το Αιγαίο μέχρι τον 25ο μεσημβρινό. Είπατε προηγουμένως ότι άμα αντεπιτεθεί το Ιράν, τότε η Ευρώπη θα υποστεί νευρική ανεπάρκεια. Και μέσα σε αυτήν την ανεπάρκεια υπάρχει και το ελληνικό το συμφέρον. Θα ήθελα να μας πείτε όμως, πριν γίνει αυτή η αντεπίθεση, εδώ πέρα περιμένουμε την αντεπίθεση πρώτα του Ισραήλ. Πώς περιμένετε αυτή να εκδηλωθεί? Οι Ιρανοί με τη δική τους επίθεση στην πυραυλική κατέριψαν ένα ταμπού. Κανείς δεν τολμάει να χτυπήσει το Ισραηλινό έδαφος. Κανένα κράτος της περιοχής δεν τολμάει να το χτυπήσει. Λοιπόν, οι Ιρανοί το τόλμησαν. Εντάξει, ήταν μια άσκηση με πραγματικά πυρά, είχαν προειδοποιήσει μέσα από διαφορετικά κανάλια, τους Ελβετούς, τους Τούρκους, την έριξαν ό,τι πιο παλιό είχαν σε αυτή την επίθεση, αλλά ήταν 300 βλήματα. Από αυτά πέρασαν 8, αν το είχαν κάνει αλλιώς θα μπορούσαν να είναι πολύ πιο θανατηφόροι. Αλλά στόχος τους δεν ήταν να προκαλέσουν θανάτους ανάμεσα στους Ισραηλινούς, θα μπορούσαν να είχαν πλήξει αστικά κέντρα. Μπορούσαν να είχαν κάνει ευνηδιαστικά. Θα μπορούσαν να είχαν χρησιμοποιήσει πυράβλους που έχουν βαλιστικούς πυράβλους μεγάλης ταχύτητας που τους έχουν κάνει μινιατουριζέ, τους έχουν βάλει μέσα σε κοντέινερς και μπορούν να τους εκτοξεύσουν από πλοία που κουβαλούν, εμπορικά πλοία που κουβαλούν εμπορευματοκιβώτια. 2 από αυτά, καθένα παίρνει 2 πυράβλους, ξαφνικά 4 πύραυλοι που σου έρχονται από εκεί που δεν το περιμένεις. Δεν το κάνα. Γιατί ο σκοπός των Ιρανών δεν είναι να αρχίσουν μια κοκορομαχία με το Ισραήλ και να δοθεί η λευκή κάρτα στους Ισραηλινούς στη Γάζα και αύριο στη Δυτική Όχθη. Δεν θέλουν, και αυτό το λέω με τα λόγου γνώσεως, έχω μιλήσει με πολύ ψηλά ιστάμενους, δεν υπήρχαν πιο ψηλά ιστάμενοι στο Ιράν όταν υπηρετούσα κάτω, και αρκετοί από αυτούς είναι και εν ζωή και στα αξιώματά τους, δεν θέλουν να εξαφανίσουν οι Ιρανοί το κράτος του Ισραήλ. Αυτό είναι δουλειά, αν το θέλουν κάποιοι, αλλωνών, όπως μου είπα. Ή θέλουν ένα modus vivendi. Αλλά να αναγνωριστεί ότι το Ιράν είναι μια χώρα που έχει την επιρροή του στους σιητικούς πληθυσμούς του Λιβάνου, της Συρίας κτλ. Αυτό δεν το θέλει το Ισραήλ. Πάρα πολύ ωραία. Η κατάσταση να διευρυνθεί ο πόλεμος βολεύει την παρούσα Ισραηλινή ηγεσία και δεν βολεύει όλο τον κόσμο. Θα είναι καταστροφική για τον πρόεδρο Biden, για τις εκλογές, θα είναι καταστροφική για την Ευρώπη, διότι αν πραγματικά οι Ιρανοί υποχρεωθούν να κλείσουν τα στενά του Ορμούζ, από όπου το δικό τους πετρέλαιο πάει στην Κίνα, έτσι. Το δικό τους πετρέλαιο πάει στην Κίνα, έχουν λιμάνια ανατολικά του Ορμούζ, θα μπορούν να το διοχετεύουν. Θα πλήξουν τον ενεργειακό εφοδιασμό της Ευρώπης. Για ποιο λόγο λοιπόν πρέπει να φτάσουμε εκεί? Οι Ισραηλοί λένε ότι θα κάνουν ένα χειρουργικό πλήγμα. Τώρα μην κοροϊδευόμαστε. Τι χειρουργικό πλήγμα? Τι είναι χειρουργικό πλήγμα? Θα προσπαθήσουν να σκοτώσουν κάποιους υψηλά ιστάμενους αξιωματούχους? Θα γίνει της κολάσεως. Όσο χειρουργικά και να το κάνουν. Θα πλήξουν τον ανώτατο ηγέτη, θα πλήξουν τον εκλεγμένο πρόεδρο, που δεν μου αρέσει καθόλου εμένα ο εκλεγμένος πρόεδρος, μόνο τον γνωρίζω, ένας άνθρωπος με τον οποίο σε περισσότερα πράγματα διαφωνούμε. Πρέπει να πω όμως ότι με την αντίληψή του είναι υπέρ της χώρας του. Δεν το κάνει για να βάλει φράγκα στην τσέπη του.
είναι γνήσιος πατριώτης. Εγώ διαφωνώ πάρα πολύ με τον... Είναι κληρικός, έχει υπάρξει εισαγγελέας, γενικός εισαγγελέας, έχει πολλούς θανάτους στα χέρια του. Αλλά για ποιο λόγο έχει δικαίωμα το Ισραήλ να κάνει αντίπεινα? Οποιανού δεν του γουστάρει η μούρη τον κατεβάζει το Ισραήλ. Έτσι δεν μπορεί να υπάρξει ειρήνη και σταθερότητα. Και υπάρχει και κάτι παραπάνω, επιτρέψτε μου. Πίσω από όλα αυτά, πίσω από το γεγονός ότι το Ισραήλ προεξύπνησε και είπε τι θα κάνω, θα ισοπεδώσω το ιρανικό προξενείο στη Δαμασκό και θα σκοτώσω βέβαια τους αξιωματικούς που είναι μέσα, σε ιρανικό έδαφος. Πίσω από όλη αυτή την... αναδύεται η φιγούρα του Ισραηλινού υπεράνθρωπου. Θα έχει κακό τέλος, όπως και ο Άριος υπεράνθρωπος. Και οι Άριοι υπεράνθρωποι των Γερμανών την γλίτωσαν επειδή ήταν πολύ άριθμοι. Για τους Ισραηλινούς ένα κράτος 70 ετών δεν είμαι βέβαιος. Αν καταφέρουν να στρέψουν τους πάντες εναντίον τους στην περιοχή και δεν απέχουν πολύ, δεν νομίζω ότι θα έχει καλό τέλος αυτό το πείραμα το οποίο στηρίζεται, όπως έλεγε ο Μπεν Γκουριόν, πάνω στην ικανότητά μας να τους κάνουμε να μας αποδεχθούν. Λοιπόν, το Ισραήλ πρέπει, και η Ισραηλινή κοινωνία έχει δημοκρατικά, έχει γιος σκεπτόμενους ανθρώπους, θα πρέπει να καταλάβει ότι το μυστικό της μακροημέρευσής του στην περιοχή είναι η συμβίωση. Και όχι να τους εξουσιάσει όλους. Δεν μπορούν 10 εκατομμύρια άτομα να εξουσιάσουν εκατονταπλάσιους. Δεν μπορούν. Η εποχή που οι Βρετανοί δικούσαν τις Ινδίες με 10.000 υπαλλήλους έχει περάσει. Είναι όπως οι πυραμίδες. Ιστορικό γεγονός. Το βλέπουμε, το σημειώνουμε, αλλά δεν ισχύει σήμερα. Συνεπώς, πιστεύω ότι το Ισραήλ θα επιχειρήσει ένα πλήγμα και ότι οι Ιρανοί θα απαντήσουν. Δεν θέλουν, αλλά αν το πλήγμα είναι κέριο, χειρουργικό, ξεχειρουργικό, αν το πλήγμα είναι κέριο, αν τους πλήξουν τις εγκαταστάσεις τους, θα πλήξουν και αυτές τις Ισραηλινές αποθήκες πετρελαίου. Και έχουν τις δυνατότητες να τις πλήξουν. Έτσι, άμα ρίξουν πυράβλους από τον Λίβανο, η Χάιφα το 2006 ήταν μια νεκρή πόλη, γιατί έπεφταν κατιούσα στα Κουτουρού πάνω στη Χάιφα. Συνεπώς, εύχομαι να είναι κάτι που να μπορεί ευπροσώπως να αγνοήσει το Ιράν και να τελειώσει αυτή η αντιπαράθεση εδώ, αλλά το εύχομαι εγώ, δεν νομίζω ότι το εύχεται ο κύριος Νετανιάχου και οι σύμμαχοί του. Ποιος είναι ο ρόλος της Τουρκίας στην υπόθεση? Είδαμε ότι αρχικά οι Τούρκοι είχαν μια σιγεία σειρμάτων, δεν σχολίασαν τίποτα. Διέρευσε αργότερα ότι το Ιράν είχε επικοινωνήσει με την Τουρκία πριν ξεκινήσει την επίθεση, είχε ενημερώσει τους συμμάχους τους προκειμένου αυτοί να ενημερώσουν τους Αμερικανούς και να στηθεί αυτή η επιχείρηση. Θέλω να μας πείτε ακριβώς τι ρόλο βαράνε οι Τουρκοί στην υπόθεση, γιατί στην αρχή διαβάζαμε ότι οι Αμερικανοί και οι Ισραηλοί δεν τους θέλουν διαμεσολαβητές και μετά, ας πούμε, διαβάσαμε ότι ο Μπλίνκεν επικοινώνησε με τον Φιντάν προκειμένου να μπει ο Καλίν, ο επικεφαλής των μυστικών υπηρεσιών, και να παίξει η Τουρκία διαμεσολαβητικό ρόλο. Μακροπρόθεσμα, οι Τούρκοι δεν είναι καθόλου ευτυχείς με την ανάδειξη του Ιράν ως του ισχυρού κράτους της περιοχής που μπορεί να τα βάλει και να πλήξει το Ισραήλ. Γιατί διεκδικούν αυτό το ρόλο για τον εαυτό τους. Είμαι ο Χαλίφης της Κωνσταντινούπολης, είμαι ο προστάτης του Ισλάμ όπου γης, είμαι η ισχυρότερη χώρα κτλ. Και τώρα ξαφνικά κάποιος άλλος, ένας ιστορικός αντίπαλος, όχι εχθρός, αντίπαλος, του παίρνει τη δόξα. Από την άλλη μεριά, οι Τούρκοι είναι πραγματιστές. Ξέρουν ότι έχουν πολύ καλές σχέσεις με τους Ιρανούς, μιλάνε, έχουν οικονομικές σχέσεις, εκτεταμένες παρά τις κυρώσεις, και οι Αμερικανοί στην ανάγκη χρησιμοποίησαν αυτόν τον διάβλο και προσπάθησαν να πείσουν εξ αποστάσεως τους Ιρανούς να μην κάνουν κάτι. Ο άλλος διάβλος που έχουν στα χέρια τους οι Αμερικανοί είναι ο Ελβετός πρέσβης. Όσο καλός κι αν είναι, και αυτός που ήταν κάτω όταν ήμουν εγώ, ήταν ένας ικανός άνθρωπος, δεν ήταν επαγγελματίας διπλωμάτης, ήταν πρώην τραπεζίτης,
Άλλη η ποιότητα του μηνύματος που φέρνει ένας ξένος διπλωμάτης και άλλη ένας φύλλα προσκύμενος. Ο Χακάν Φιντάν έχει ιστορικές σχέσεις με τους Ιρανούς και με τους φρουρούς Επανάστασης. Ο ίδιος, όταν ήταν επικεφαλής της ΜΙΤ. Συνεπώς, οι Αμερικανοί, όπως πρέπει να κάνουν, και ο κύριος Μπλίνκεν που είναι ένας επαγγελματίας διπλωμάτης, χρησιμοποιεί όλα τους κατάλληλους διάβλους επικοινωνίας. Θα μπορούσαμε να είμαστε κι εμείς ένας διάβλος επικοινωνίας, αν είχαμε άλλα μυαλά. Οι Τούρκοι πάντως θα βγάλουν πολλά χρήματα από αυτήν την υπόθεση. Νέες κυρώσεις κατά του Ιράν, οι Τούρκοι δεν θα τις εφαρμόσουν, θα τις παρακάμψουν, θα βγάλουν ένα σκασμό λεφτά. Εμείς ως μέλη της Ευρωπαϊκής Ενώσεως θα πάψουμε να παίρνουμε χαλιά από το Ιράν. Έτσι. Θα τα αγοράζουμε από την Τουρκία στη διπλή τιμή, κανένα πρόβλημα. Γιατί αυτό το λέω, γιατί αυτή είναι η όλη μας εμπορική σχέση με το Ιράν. Το έχουμε καταργήσει. Μια χώρα που θα μπορούσε να είναι τόπος εξαγωγών για μας. Για τα φαρμακευτικά μας προϊόντα, για μια σειρά πράγματα. Θα ήθελα να μας πείτε για το παράγοντα Κύπρος στην υπόθεση, μιας και πολλές επιθέσεις αναχαιτίστηκαν από αεροσκάφη που απογειώθηκαν από τις βρετανικές βάσεις. Και οι Ιρανοί έχουν πει ότι όποιος βοηθάει το Ισραήλ θα βρεθούν στο στόχαστρο. Πόσο πολύ κινδυνεύει η Κύπρος στη συγκεκριμένη υπόθεση? Ελπίζω να μην κινδυνεύει η Κύπρος καθόλου. Να κινδυνεύσουν ενδεχομένως να στοχοποιηθούν οι βρετανικές βάσεις, οι οποίες από νομικής απόψεως είναι κυρίαρχο βρετανικό έδαφος και μπορούν να τις στοχοποιήσουν οι Ιρανοί αν θέλουν, όπως σας είπα, με μια επίθεση με πυράβλους που θα προέλθουν από κάποιο κοντέινερ που θα υπάρχει πάνω σε παραπλέον σκάφος. Έτσι. Αλλά αυτό είναι μια υποθετική, είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει, δεν αποκλείται να γίνει. Δεν ήταν και τόσο καθοριστική η συμβολή των Βρετανών σε αυτή την υπόθεση. Εγώ θα ήθελα να κρατήσουν οι τηλεθεατές στο κεφάλι τους ότι το Ιράν ξόδεψε για αυτή την επίθεση πυρομαχικά ύψους, κατά δικούς μας υπολογισμούς, 135 και οι άλλοι ξόδεψαν 1.350.000.000. 135 εκατομμύρια κόστησαν τα πυραυλάκια του Ιράν στο Ιράν, κατά την άποψή μου ίσως και φθηνότερα, αλλά τα πυρομαχικά που χρησιμοποίησαν οι Ισραηλοί και όλοι οι Ορδανοί, οι Βρετανοί, οι Γάλλοι και οι Αμερικανοί μας φτάνουν γύρω στο 1,5 δις. Άρα καλό είναι από οικονομικής απόψεως να μην έχει λόγους το Ιράν να κάνει τέτοιες επιθέσεις συχνά. Ναι, αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω, ή θα ήθελα τη γνώμη σας βασικά, γιατί το έχω ακούσει από άλλους αναλυτές, όπως ο κύριος Καλεντερίδης, είναι ότι σε περίπτωση που γίνει ένας πόλεμος του Ισραήλ εναντίον του Ιράν με τη συμμετοχή των Ηνωμένων Πολιτειών, τότε οι Τούρκοι θα τα βάψουν μαύρα, γιατί ενδέχεται να δημιουργηθεί ένα τρίτο αυτόνομο κουρδικό κράτος. Όμως σε αυτή την περίπτωση φαντάζομαι ότι βλάπτει και το Ιράν αυτό, η συμμετοχή των ΗΠΑ, γιατί λόγω των μειονοτήτων που υπάρχουν εκεί, και η ασφάλεια και η εθνική κυριαρχία του Ιράν πλήττεται με συμμετοχή των Ηνωμένων Πολιτειών. Μπορείτε να μας διαφωτίσετε όσον αφορά αυτό το θέμα? Η άποψή μου είναι ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν μπορούν να σηκώσουν το βάρος μιας πολεμικής εμπλοκής, για χάρη των Ισραηλινών μάλιστα, με το Ιράν. Μια τέτοια εμπλοκή θα σημαίνει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες πρέπει να ξαναφέρουν στρατό στο Ιράκ, στη Συρία, θα πρέπει να ενισχύσουν, να απασχολήσουν όλη τους την αεροπορία και ένα μεγάλο κομμάτι του ναυτικού τους για να περισφίξουν το Ιράν και να το χτυπούν. Δεν πρόκειται ένα χτύπημα να φέρει knockout το Ιράν. Θα απαιτηθεί μια πολύμηνη εκστρατεία βομβαρδισμών, η οποία κατά τη γνώμη μου θα προκαλέσει εκδορές μου και μόνο στον αντίπαλο, δεν θα τον θέσει εκτός μάχης. Και ταυτόχρονα θα του επιτρέψει να συσπυρώσει γύρω του όλο το ιρανικό έθνος με ελάχιστες εξαιρέσεις. Συνεπώς, δεν βλέπω ότι
οι Αμερικανοί θα αφήσουν τους Ισραηλινούς και θα τους συνδράμουν σε μια εκστρατεία εξουδετερώσης του Ιράν. Πραγματικά δεν μπορώ να δω γιατί οι ΗΠΑ θα κάνουν κάτι από το οποίο θα έχουν ελάχιστα ωφέλη, αν όχι κανένα, και θα πληρώσουν βαρύ κόστος. Όχι μόνο αυτοί, αλλά και η επιρροή τους στην Ευρώπη. Διότι οι Ιρανοί δεν μπορούν να πλήξουν τις ΗΠΑ. Όμως, μέσω των στενών του Ορμούζ και σταματώντας τον ενεργειακό εφοδιασμό της Ευρώπης, θα στείλουν σε εμάς, τους συμμάχους των ΗΠΑ, τον λογαριασμό για να έχουν τους Ευρωπαίους να τα ψέλνουν στους Αμερικανούς ότι για χάρη κάποιας ακατανόητης πολιτικής η Ευρώπη θα πρέπει να κρυώνει, να πεινάει κτλ. Δηλαδή θα πάει η τιμή της ενέργειας στο Θεό στην Ευρώπη. Όχι μόνο της θέρμανσης, της ενέργειας γενικά. Άρα το βλέπω εξαιρετικά απίθανο. Φυσικά οι έπικοι, οι φανατικοί ζηλωτές, οι Εβραίοι που στο Ισραήλ, αυτά τα κόμματα, τα εξτρεμιστικά, τα θρησκευτικά, οι οποίοι είναι φανατικοί, δεν βλέπουν τη μεγάλη εικόνα. Το πρόβλημα είναι κατά πόσον ο κύριος Νετανιάχου μπορεί να κυβερνάει μια χώρα όπως το Ισραήλ με αυτούς ως συμμάχους και να υποτάσσει το συμφέρον όχι μόνο της χώρας του, αλλά το συμφέρον ολόκληρης της, αυτό που λέμε συλλογική δύση, στο συμφέρον αυτών, στις ιδεολειψίες αυτών των τύπων με τα κοτσιδάκια και τα πλατήγερα καπέλα. Δεν γίνεται. Κατά την άποψή μου δεν γίνεται και οι Ηνωμένες Πολιτείες θα πρέπει να το κάνουν σαφές. Έχει εκλογές ο Biden, εάν μπλέξει τη χώρα του σε ένα νέο πόλεμο, μάλλον δεν θα τις κερδίσει. Δηλαδή όλοι οι σκεπτόμενοι δημοκρατικοί, αηδιασμένοι ήδη από τη συμπεριφορά του στο θέμα της Γάζα, θα έχουν πολλούς περισσότερους λόγους να μην πάνε να ψηφίσουν. Και θα το πάρει ο Τραμπ. Ποια είναι η εκτίμησή σας για τις επόμενες εξελίξεις όσον αφορά τη συγκεκριμένη υπόθεση? Τη συσχετίσατε την υπόθεση με τις αμερικανικές εκλογές, ότι οι Αμερικανοί δεν μπορούν να μπουν σε ένα τέτοιο πόλεμο, γιατί υπάρχουν και αυτές οι εκλογές και δεν θα εκλεγεί ο Biden. Αλλά εδώ υπάρχει και μια άλλη σύγκρουση που προηγήθηκε και είναι ακόμα στον αέρα και αφορά την Ουκρανία. Τι βλέπετε για το μέλλον? Σε ό,τι αφορά το θέμα της Μέσης Ανατολής, πιστεύω ότι τελικά οι Ισραηλινοί θα ανταλλάξουν την μη περαιτέρω εμπλοκή τους με το Ιράν, θα την ανταλλάξουν με μια λευκή επιταγή για τα σχέδιά τους στη Γάζα και κυρίως στη Δυτική Όχθη. Συνεπώς δεν βλέπω να τελειώνει σύντομα αυτό το πράγμα. Θα επιχειρήσουν μετά από μια προβοκάτσια και τα λοιπά, να στραφούν και να επιχειρήσουν γενοκτονία κατά των Παλαιστινίων της Δυτικής Όχθης. Αυτό και όχι ο πόλεμος με το Ιράν θα προκαλέσει προσφυγικό κύμα. Οι άνθρωποι αυτοί θα διωχθούν, δεν είναι αγροτικός πληθυσμός, είναι μεσοαστικά στόματα, είναι άνθρωποι των πόλεων, έχουν την ικανότητα να φύγουν προς την Ιορδανία. Η Ιορδανία δεν μπορεί να τους κρατήσει, θα θελήσουν να έρθουν προς την Ευρώπη. Τουλάχιστον να μας κόψει να υποδεχθούμε κυρίως όσους εξ αυτών είναι χριστιανοί. Διότι θα μας μείνουν αυτοί οι άνθρωποι εδώ και καλό είναι να είναι χριστιανοί, γιατί οι χριστιανοί είναι πιο αφομοιώσιμοι. Έχουμε μια κοινή θρησκεία, είναι ελληνοορθόδοξοι περισσότεροι, αλλά με τους καθολικούς και τους λίγους καθολικούς και προτεστάντες που υπάρχει δεν θα έχουμε πρόβλημα. Δεν περιμένω τίποτε καλό, όχι από την εμπλοκή με το Ιράν, αλλά από την ολοκλήρωση των σχεδίων του Ισραήλ για το ξεκαθάρισμα της Δυτικής Όχθης από τους Παλαιστίνιους. Θα τους βρούμε, τους Παλαιστίνιους, εδώ. Και θα φεύγουν για τη ζωή τους, έτσι. Δεν είναι οικονομικοί πρόσφυγες, θα τρέχουν για να σωθούν. Τώρα, για την Ουκρανία που λέτε, νομίζω ότι βλέποντας αυτή την κατάσταση και την συλλογική συνδρομή της Δύσης προς το Ισραήλ, ο Ζελένσκι και περί αυτών καταλαβαίνουν
ότι είναι η ηλίθιοι, για να μην πω την άλλη λέξη, της υποθέσεως. Διότι δεν έχουν ματώσει όλη τους τη χώρα, έχουν υπονομεύσει το μέλλον της για πενταροδεκάρες σε σχέση με τους Ισραηλινούς. Εάν ο Ζελένσκι είχε δεχθεί στην Κωνσταντινούπολη την πρόταση για ανακοχή και τύπου Κορέας, όταν δεν είχε επιχειρήσει την αντεπίθεσή του που απέτυχε, και οι Ρώσοι ήσαν σε ένα σοκ από την πρώτη τους αποτυχία να αλλάξουν το καθεστώς στο Κίεβο, τότε θα είχε γλιτώσει η Ουκρανία, θα είχε γλιτώσει ζωές ανθρώπων, θα είχε γλιτώσει υποδομές. Τώρα οι Ρώσοι δεν πρόκειται, θα την τελειώσουν τη δουλειά. Η Ουκρανία, αν είδατε, αποχώρησε από την συμφωνία για την ασφάλεια της ναυσιπλοείας στη Μαύρη Θάλασσα, και αυτό δείχνει στους Ρώσους ότι η Ουκρανία πρέπει να γίνει περίκλειστο κράτος, να μην έχει πρόσβαση στη Μαύρη Θάλασσα, διότι όσο έχει πρόσβαση στη Μαύρη Θάλασσα, εκεί θα γίνεται, η Μαύρη Θάλασσα δεν θα είναι ασφαλής. Συνεπώς, πιστεύω ότι ενώ τρέχουμε προς τις αμερικανικές εκλογές, ενώ ο Τραμπ φαίνεται στον ορίζοντα και ενδεχομένως να τα καταφέρει, που είναι το πιο πιθανό, ενώ όλα αυτά, οι Ρώσοι θα επιχειρήσουν να σπάσουν το ηθικό και την άμυνα των Ουκρανών. Το πρόβλημα των Ουκρανών είναι ότι δεν έχουν στρατιώτες πια, αφήστε τα πολεμικά και τα πολεμοφόδια. Δεν έχουν στρατιώτες, ο κόσμος φεύγει τρέχοντας. Περνάει νέους νόμους για επιστράτευση, δρακόντιος ο Ζελένσκι. Οι περισσότεροι Ουκρανοί όμως έχουν ψηφίσει με τα πόδια. Οι μένουν ρωσόφιλοι έχουν φύγει, έχουν πάει στη Ρωσία, οι δε άλλοι έχουν πάει σε άλλες χώρες. Η Ουκρανία έχει χάσει το 1/5 του πληθυσμού της και πάνω σε ανθρώπους που φύγανε για να αποφύγουν τη στράτευση. Συνεπώς, χωρίς στρατιώτες ο πόλεμος δεν κερδίζεται, και πιστεύω ότι οι Ρώσοι θα υποφεληθούν της περίοδου μέχρι το τέλος του χρόνου για να καταστήσουν σαφές ότι η Ουκρανία θα είναι ένα περίκλειστο κράτος, και εκεί ας το κάνουν οι Δυτικοί ό,τι θέλουν, και τότε θα αρχίσουν τα ωραία. Οι Πολωνοί θα θυμηθούν τις ιστορικές διεκδικήσεις, θα θυμηθούν ότι το Λβόβ ήταν, για όνομα του Θεού, πολωνική πόλη στο Μεσοπόλεμο, και θα έχουμε διάφορα ωραία. Ο Ζελένσκι βέβαια δεν έχει κοπανίσει κάπου στην Αλμπέρτα, στο Σασκάτσουαν, στον Καναδά. Δεν θα ξανακούσουμε γι' αυτό. Κύριε Ιφαντή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας στο κανάλι του Εγώ σας ευχαριστώ. Δεν είμαστε πολιτικό κόμμα. Έχουμε καταλάβει πού είναι η ρίζα του προβλήματος και να πούμε στον κόσμο 5 πράγματα. Συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. في أكبر